Ναι, μεν, αλλά και πολλές γκρίνιες για το πολύπαθο έργο στο Σελινάρι που έπειτα από 7 χρόνια πίστευτης ταλαιπωρίας για χιλιάδες οδηγούς, τελικώς παραδόθηκε στην κυκλοφορία. Κάτοικοι από το Σίσι, τη Μήλατο και το Βραχάσι πραγματοποίησαν σήμερα διαμαρτυρία αφού, όπως υποστήριξαν, θα πρέπει από εδώ και στο εξής να διασχίζουν 15 επιπλέον χιλιόμετρα προκειμένου να φτάσουν στο Ηράκλειο. Είναι δυνατόν να επιβάλλει σε 2.000 πολίτες εδώ της περιοχής μία επιβάρηση 15 χιλιόμετρων επιπλέον με τα καύσιμα, με τα λάδια, με τη φθορά? Επαναλαμβάνω ότι 33 χρόνια που λειτουργεί αυτός ο κόμβος, επειδή δεν είναι αυτοκινητόδρομος αυτό που βλέπετε πίσω σας και είναι καρόδρομος του ελληνικού δημοσίου, επί 30 τόσα χρόνια δεν έχει συμβεί ποτέ ατύχημα. Το ατύχημα αυτή τη στιγμή είναι η έλλειψη μυαλού στους αρμοδίους οι οποίοι πήραν αυτή την γελία απόφαση. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό καλό. Ούτε για την περιοχή. Απομονώνουν ένα τουριστικό μέρος 100%. Μας κάνουν άκρα Θεού. Δηλαδή δεν είναι λογικό αυτό το πράγμα. Προφασιζόμενοι λόγους ασφαλείας, οι αρμόδιες υπηρεσίες αποφάσισαν να κλείσουν τη διασταύρωση της νέας εθνικής οδού με την παλαιά στο Σελινάρι. Αποκλείοντας όμως τους 2.000 κατοίκους και τους επισκέπτες του Σισίου, της Μηλάτου και του Βραχασίου από την πρόσβαση στη νέα εθνική οδό. Μας θεωρούν πολίτες δεύτερης κατηγορίας, δήλωσαν με οργή δεκάδες κάτοικοι και επαγγελματίες που συγκεντρώθηκαν στο επίμαχο σημείο. Η διασταύρωση ήταν ανοιχτή πριν ξεκινήσουν τα έργα, δηλαδή το 2006. Πειραματίζεται. Μια κλείνει, τη μια διάβαση, την άλλη ανοίγουν την άλλη. Ο κόσμος έχει παλαβώσει εδώ πέρα. Με 10.000 τουρίστες κάτω στο Σίσι και μια κατάσταση απαράδεκτη. Απαράδεκτη δηλαδή. Ο καθένας πειραματίζεται στις πλάτες του χωριού αυτού. Το έχουν απομονώσει τελείως. Από ό,τι έχω και εγώ διαπιστώσει, διακόπηκε αυτή η σύνδεση. Από την τροχιά σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Εθνικών Έργων της Περιφέρειας που έχει την αρμοδιότητα της συντήρησης του Εθνικού Δικτύου, με αποκλειστικό κριτήριο, εξ όσων γνωρίζω, την ασφάλεια, την οδική ασφάλεια, δηλαδή την ασφάλεια της κυκλοφορίας. Η σύνδεση αυτή δεν παρέχει προϋποθέσεις εισόδου-εξόδου στην Εθνική Οδό και για τον λόγο αυτό η Διεύθυνση Εθνικών Έργων, εκτιμώ, και η τροχιά του ΒΟΑΚ αντίστοιχα, προτίμησε να το κλείσει. Η σημερινή ημέρα πάντως μπορεί κάλλιστα να χαρακτηριστεί ως και ιστορική για το Μεραμπέλο και τον ομό Λασιθίου. Έπειτα από 7 χρόνια ταλαιπωρίας, αναμονής, υπομονής και τουριστικής δυσφήμισης για το νησί, ο βόρειος οδικός άξονας Κρήτης στο ύψος του Σελιναρίου γίνεται ξανά δρόμος διπλής κατεύθυνσης, πάβοντας παράλληλα να είναι μονόδρομος και ο παλαιός εθνικός δρόμος που εδώ και χρόνια λειτουργούσε ως αντίθετο ρεύμα με τον βόρειο οδικό άξονα Κρήτης. Το ρεύμα προς Ηράκλειο δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα να τα αφήσουν να περάσει. Τη στιγμή που κάναμε υπομονή τώρα 7 χρόνια να ανοίξει το Σελινάρι και μάλλον ανοίξει το Σελινάρι και αποκλείσει η περιοχή μας. Αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα, έχω κλείσει ένα ραντεβού με τον ταξίαρχο στον Άγιο Νικόλαο να βρεθούμε την Δευτέρα. Θα κλείσουμε και ένα με τον παράγοντα εκεί, τον περιστατικό παράγοντα στην περιφέρεια και ανάλογα θα πράξουμε. Η περιπέτεια με τον ΒΟΑΚ στο Σελινάρι ξεκίνησε ουσιαστικά στις 23 Ιανουαρίου του 2006. Λόγω τότε της σφοδρής κακοκαιρίας που έπληξε την Κρήτη, ένας βράχος από το βουνό αποκολλήθηκε καταλήγοντας την Εθνική Οδό, προκαλώντας σοβαρές ζημιές. Ο βράχος είχε όγκο 30 κυμπικών και είχε πέσει από ύψος 120 μέτρων, ενώ από θαύμα μονάχα δεν υπήρξαν θύματα. Το έργο αυτό σχεδιάστηκε, μελετήθηκε και κατασκευάστηκε στη λογική ότι θα βελτιώσει την οδική ασφάλεια. Όμως, απέναντι στα πολύ μεγάλα φυσικά φαινόμενα, κανένα έργο δεν είναι απόλυτο. Σίγουρα, καλύτερο έργο, με μεγαλύτερη διάρκεια αν θέλετε, και με μεγαλύτερο δίκτυο οδικής ασφάλειας, είναι η κατασκευή μιας σύραγγας.